So sick. Okay, here we go. So, who's commentating? No, come. Just clip it on. Don't bother holding it. Clip it on. Where's the other one? Here. There, YouTube is not responding. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. No, hang on. There we go. And we're back on, I think. Yeah. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Αποκομέ. No, you do your thing, man. It's fine. The microphone's completely removed. Ξεκινάει ο αγώνας. Ωραία, για τώρα θα είσαι μόνος σου. Άμα έρθει κάποιος άλλος, θα turn this one on. Ωραία. Ξεκινάει ο αγώνας, παίρνει το πακ ο Χάτζης Στεφανίδης, δίνει στον Αρίστο. Αρίστος το χάνει το πακ από το κόκκονο. Φεύγει ο Νίκ με το πακ. Πάει γύρω από το τέρμα. Κοιτάει, ο Αρίστος το παίρνει μόνος του, όπως μπορεί να δείτε κυρίες και κύριοι. Καινούριες φανέλες σήμερα οι Ίκαροι. Ωραία απόκρουση από τον Κοντοδήμα. Παίρνει το πακ τώρα ο Αλέ. Προσπαθεί να βρει το κόκκονο αλλά δεν το πετυχαίνει. Και παίρνει το πακ ξανά ο Χατζηστεφανίδης. Κατεβαίνει με το πακ, το δίνει απέναντι, προσπαθεί να βρει τον Αρίστο, αλλά σταματάει το πακ ο κόκκονος. Ο Αδαμίδης ξανά με το πακ, το έρχεται στη γωνία, κόκκονος. Κάνει μια ωραία σβούρα. Και δίνει στον Αλέ, Αλέ βρίσκει τον Αζής, πολύ ωραίο συνδυασμός, 1-2, ωραίο, αλλά ο Περικλής Χατζηστεφανίδης με το όνομα Πέρι στη φανέλα δεν τον αφήνει να περάσει. Και ξανά ο Αλέ φεύγει μόνος του, προσπαθεί, αλλά ο Νίκ είναι εκεί. Και βρίσκει τον Αζής, ο Αζής ένα σουτ πάνω από το κεφάλι του Βολάκη. Ο Αζής ξανά, ο κόκκονος πίσω από το τέρμα, ξανά στον Αζής, αλλά δεν μπορεί να βρει τον Αζής, προχώτανε και το πακ είναι εκτός. Στο προηγούμενο παιχνίδι κυρίες και κύριοι, οι Τιτάνες κέρδισαν εύκολα τους Κύκλοπες με 8-3. Είχαμε πει ότι θα είναι ντέρμπι, αλλά τελικά δεν ήταν ντέρμπι. Ειδικά στη δεύτερη περίοδο. Ο Φίλιπ ωραίο σουτ, αλλά ο Βολάκης ξανά την απόκρουση. Παίρνει το πακ ο Κασαμπούλης, προσπαθεί με το πακ. Ωραία, δίνει στον Φίλιπ. Ο Φίλιπ πίσω από το τέρμα. Βγαίνει ωραίος διασκελισμό. Περνάει και την κόκκινη γραμμή, σουτάρει, αλλά ο Βολάκης σταματάει το πακ. Και σφυρίζει ο διαιτητής. Ωραία φάση από τους Κένταυρους. Αλλά ο Βολάκης δεν άφησε να μπει το πακ στο τέρμα. Συγγνώμη. Σκουτίξαμε λίγο τη φωτογράφο μας και μας κοίταξε με μισό μάτι κυρίες και κύριοι, γι' αυτό λέμε συγγνώμη. Ο Κορές με το πακ βγαίνει από το τέρμα. Πηγαίνει μπροστά. Περνάει το Κασαμπούλη. Ο Κορές στη γωνία με το πακ, αλλά ο Κασαμπούλης έμπειρος παίχτης. Του το κλέβει και δίνει απέναντι στο Φίλιπ. Ο Φίλιπ ξανά με το πακ. Μόνος του ο Λαφλάμπ το περιμένει, αλλά δεν το βρίσκει. Ο Αντιπάτης και δεν βρίζουμε, κάνουμε αναμετάδοση ζωντανά και παρακολουθούν παιδιά μέχρι 8 ετών, άρα δεν βρίζουμε. Και ο Λαφλάμ ξανά με το πακ, προσπαθεί να βρει τον Φίλιπ, δίνει στο Κασαμπούλη, ο Κασαμπούλης 1-1 με το Κορέ. Ο Κασαμπούλης ωραίος, προσπαθεί, σταματάει, κοιτάει. Έχει το Αντιπάτη, σου κάνει ένα χτύπημα, καθαρό φυσικά. Και ο Κορές ξανά με το πακ. Και μόνος του παρακολουθεί, ο Φίλιπ το κοιτάει, τον παρακολουθεί. Βγαίνει από το τέρμα, προσπαθεί να βρει το πακ, βγαίνει, δίνει στον Αντιπάτη, αλλά ο Κασαμπούλης προσπαθεί να το κλέψει και δεν μπορεί. Ο Αντιπάτης παραλίγο και ξανά το πακ στο Κορέ. Γίνεται η αλλαγή, μπαίνει στο πακ μέσα. Κορές με το πακ, βγαίνει ξανά πίσω από το τέρμα, προσπαθεί να το κλέψει, αλλά παίρνει το πακ ο Περικλής Χατζηστεφανίδης πίσω από το τέρμα, σταματάει. Ο Αρίστος, ο Αδαμίδης ανοίγεται για το πακ, δεν τον βρίσκει, προσπαθεί να τον βρει και τώρα τον βρίσκει. Χτυπάει όμως τα πατίνια του και δεν μπορεί. Ο Λαφλά με το πακ πάει τον περάσει, περνάει δύο παίχτες, αλλά ο Χατζηστεφανίδης, έμπειρος παίχτης, διώχνει από την περιοχή και το πακ ο Κοντοδήμας το βγάζει. Ο Νίκ με το πακ.
Δίνει απέναντι στον Αδαμίδη. Ο Αδαμίδης σταματάει σουτάρι, αλλά χτυπάει το δοκάρι. Δοκάρι, κυρίες και κύριοι, από τον Αδαμίδη που έχει ένα φοβερό σουτ. Ο Αδαμίδης πάει να βγει από την περιοχή, ο Αζής τον παρακολουθεί, πάει να τον αφήσει, αλλά τον αφήνει, δεν μπορεί ο Αζής με σουτάρει και ωραίο σουτ από τον Αδαμίδη. Βρήκε πάνω στον Φίλιπ, δίνει απέναντι στον Περικλή, ο Περικλής σουτάρει πάνω από το κεφάλι του Κοντοδήμα και πάρει το πάκο Αζής. Προσπαθεί να ξεφύγει, το δίνει απέναντι στον Χριστόφορο. Ο Χριστόφορος κάνει μια κίνηση, αλλά δεν μπορεί. Και ο Φίλιπ ξανά. Προσπαθεί να κάνει μια ωραία κίνηση. Ωραίος ο Φίλιπ, αλλά δεν μπορεί να το καρφώσει και φεύγει ξανά ο Αδαμίδης. Προσπαθεί να το φέρει απέναντι. Ο Νίκ ήταν μόνος του, αλλά δεν μπορούσε να τον βρει. Και ο Χατζηστεφανίδης ξανά με το πακ. Και το δίνει στον Νίκ. Ο Νίκ ξεφεύγει ωραία με το ένα χέρι. Είναι ο παίκτης που παίζει μόνο με το ένα χέρι στο μπαστούνι. Χατζηστεφανίδης σουτάρει. Πέφτει το πακ μπροστά του. Είναι ελεύθερο μπροστά. Δεν το βρίσκει κανένας. Προσπαθεί εκεί ο Νίκ. Σουτάρει, αλλά δεν το βρίσκει. Διώχνει το πακ και βγαίνει το πακ έξω. Πολύ ωραία φάση διαρκείας. Και το πακ το έχει ο Νίκ. Εδώ είναι το live. Πώς χαιρεύα, συγγνώμη. Χτυπάμε την κάμερα, σουτάρει και προς λίγο, παραλίγο να μπει μέσα ο Αζής με το πακ. Το δίνει απέναντι και ο Αδαμίδης φεύγει τώρα μόνος του. Κάνει ωραία κίνηση και χτυπάει το οριζόντιο δοκάρι. Νίκ μόνος μπροστά στο τέρμα, αλλά ο Αζής, έμπειρος παίχτης, του παίρνει το πακ και βγαίνει από την περιοχή. Ωραίο διασκελισμό του Αζής. Προσπαθεί να ξεφύγει από τον Αδαμίδη, αλλά δεν μπορεί, το είναι στη γωνία. Το δίνει στον Χριστόφορο, ο Χριστόφορος μόνος του. Και μπροστά στον ο Νίκ. Και έχει το πακ τώρα ο Φίλιπ. Όχι, ο Μπραζέλης το δίνει μπροστά, αλλά κάνει μια λάθος πάσα. Και δεν είναι icing. Και έχει το πακ τώρα ο Παπαδόπουλος. Ο Παπαδόπουλος το πακ το δίνει απέναντι. Ο Αλέη προσπαθεί στην μπλε γραμμή να το σώσει και φεύγει τώρα ο Αντιπάτης μόνος του. Ο Αντιπάτης μόνος του με το πακ. Αλλά ο Κοντοδήμας το σταματάει. Και παραμένει το 0-0, κυρίες και κύριοι. Κουνάμε το live εδώ στη κάμερα. Για όποιον έχουν προβλήματα όρασης μπορεί να ζαλιστούν από τη τα συνεχή χτυπήματα της κάμερας, να προσέχουμε. Και έχει το πακ ξανά ο Παπαδόπουλος πίσω το τέρμα. Κοιτάει. Παπαδόπουλος ξανά με το πακ, το δίνει απέναντι στον Αντιπάτη. Ο Αντιπάτης μπαίνει στην περιοχή ξανά στον Παπαδόπουλο, αλλά ήταν η πάσα λίγο ρυψοκίνδυνη. Και ξανά ο Κασαμπούλης, ωραίες κινήσεις, ξεφεύγει με το πακ και δίνει μπροστά στο Λαφλάμ. Ο Λαφλάμ κάνει μια ωραία κίνηση πάνω στην μπλε, περνάει δύο παίχτες. Μέσα από τα πατίνια το πακ ξανά και τρίτο παίχτη. Όλα, Παπαδόπουλος δεν τον αφήνει να περάσει. Και έχει το πακ, ο Κόκκονος τον παρακολουθεί. Και παίρνει το πακ τώρα ο Αντιπάτης. Βγαίνει από την περιοχή, μόνο σουτάρει. Αλλά το σουτ λίγο out. Όχι λίγο, πάρα πολύ out μπορώ να πω. Και ο Λαφλάμ διώχνει την περιοχή και είναι πλέον τίποτα. Παίζεται, λέει ο διαιτητής, αφού ο τερματοφύλακας βγήκε από τη ζώνη. Και διώχνουμε το πακ και είναι ο Βατικιώτης μπροστά. Αλλά ο Λαφλάμ το παίρνει το πακ και βγαίνει από την περιοχή. Πάει να κάνει κάτι κινήσεις με τα πατίνια, αλλά δεν μπορεί. Και ο Κοντοδήμας αποκρούει και παραμένει το 0-0. 13 λεπτά πριν το τέλος της πρώτης περίοδου. Μακαρόνια Μίσκο. Είναι τα καλύτερα. Ιον αμυγδάλου. Η παντοτινή. Αυτή είναι η διαφήμιση Ιον αμυγδάλου, η παντοτινή. Και γίνει το face-off. Δίνει πίσω στον Αδαμίδη. Ο Αδαμίδης βγαίνει από το πακ, αλλά πέφτει κάτω και φεύγει μπροστά ο Χριστόφορος. Και αυτός πέφτει κάτω. Ο Κόκκονος όμως σαν έμπειρος δεν πέφτει. Κάνει τις στροφές του. Προσπαθεί να περάσει ανάμεσα από τα πόδια, αλλά δεν μπορεί να περάσει τον Περικλή Χατζηστεφανίδη. Και γίνεται ένα χτύπημα. Και ο Αζής για άλλη μια φορά κάνει ενώ έχει χτυπήσει.
Και σταματάμε το χρόνο. Από ό,τι φαίνεται ο Κορές έχει χάσει κάτι και το ψάχνουμε τώρα στο πάγκο. Και συνεχίζει την αναμετάδοση. Η γραμματέας μας έχει φύγει από τη θέση της. Τι γίνεται, γιατί έχεις φύγει από τη θέση σου? Ποιος είναι η γραμματεία? Βουργανάς. Α, ο Βουργανάς, εντάξει. Περιμένουμε να δούμε ότι είναι εντάξει ο Αζίζ και τελικά είναι μια χαρά. Δεν έχει πάθει τίποτα. Και συνεχίζουμε. Ο Κόκονος κερδίζει το πακ στο face-off. Προσπαθούν να βγουν από την περιοχή, αλλά δεν μπορούνε. Και έχει πλέον στη γωνία ο Περικλής Χατζηστεφάνης. Το δίνει μπροστά στον Ονίκ, αλλά δεν μπορεί να το βάλει μέσα στο τέρμα. Προσπαθούν να βγουν από τη ζώνη της Κέταβρη, αλλά έχουν μείνει εγκλωβισμένοι μέσα οι Ίκαροι. Και κάνουν offside. Όπως λέγαμε νωρίτερα, οι Τιτάνες κέρδισαν εύκολα τους Κύκλοπες. Δεν μπορούσαν να τους κοντραριστούν. Μόνο στο πρώτη περίοδο ήταν 3-3. Αλλά στη δεύτερη περίοδο οι Τιτάνες ήταν πολύ καλύτεροι. Okay, let me move it around then. You can take it with you and you can point it at yourself if you want. Yeah, Don't that's... take it too far from the laptop. Όχι, όχι, I'm not gonna point to myself. Could I move it around? Κάνει ένα σούτ ο Κόκονος. Εγώ κάνω και χρέη κάμεραμαν τώρα αυτή τη στιγμή, κυρίες και κύριοι. Και έχει το πακ ο Χριστόφορος. Ωραία κίνηση ο Χριστόφορος. Σούτ! Αλλά δεν μπορεί ο Κόκονος. Όχι, είναι εκτός λίγο από το τέρμα. Ο Χριστόφορος προσπαθεί να τη δώσω πίσω, αλλά κάνει το λάθος. Και πλέον ο Αδαμίδης σουτάρει, αλλά ο Κοντοδήμας κάνει μια ωραία απόκρουση. Στο Περικλή προσπαθεί να βρει ξανά τον Αδαμίδη, αλλά δεν μπορεί. Και ο Χριστόφορος βγαίνει από την περιοχή, το δίνει στο Κόκονο. Ο Κόκονος ξανά στο Χριστόφορο. Ο Χριστόφορος περνάει. Δεν μπαίνει, όχι κυρίες και κύριοι, δεν μπήκε το γκολ. Δεν μπήκε το γκολ. Ο Βολάκης για άλλη μια φορά αποκρούει και παραμένει το 0-0. Παραμένει το 0-0. Εντάξει. Κάνουμε μετάδοση πανελλαδικά, κυρίες και κύριοι, για όλους τους φιλάθλους του χόκκι που υπάρχουν στην Ελλάδα, τους χιλιάδες φιλάθλους, και ο Φίλιπ βγαίνει από την περιοχή. Κάνει το γύρο γύρω, ωραία κίνηση. Και δίνει απέναντι στον Μπραζέλη. Ο Μπραζέλης προσπαθεί, αλλά το χάνει. Ο Αντιπάτης δεν μπορεί. Σκλέβει όμως το πακ από το Κασαμπούλη. Και ο Αντιπάτης πίσω το τέρμα προσπαθεί να το φέρει μπροστά, αλλά δεν μπορεί. Κοιτάει. Τι δείχνει? Δείχνει αυτή η κάμερα. Δεν σε μένα δείχνει τόση ώρα. Τόση ώρα εμένα δείχνει. Τόση ώρα εμένα δείχνει. Ρε νόμιζα δείχνει μπροστά. Τόση ώρα δείχνει το εμένα ρε. Δεν είπε κανένας τίποτα ότι δείχνει εμένα και εδώ και 10 λεπτά βλέπουν τη φάτσα μου. Ελπίζω να είχατε ένα ωραίο θέαμα εδώ και 10 λεπτά, αλλά γυρίζουμε πάλι στον αγώνα. Κασαμπούλης σουτάρει, αλλά ο Βολάκης και κάνει την απόκρουση ο Βολάκης. Γίνεται το face-off. Ο Αδαμίδης. Θέμη. Sorry, how could I see here? Is there a way I can see here? No, I can't, eh? Because I'm trying to point, but... Okay, εντάξει. Δεν βρίζουμε Αζίζ, είμαστε live. Αν έχετε καλοσύνη. Οι φίλαθλοι εδώ, όπως βλέπετε, παρακολουθούν τον αγώνα. Ο MVP του αγώνα εδώ. Κάνα πατατάκι θα φάμε. Να κεράσει κάποιος ένα πατατάκι. Πήρα φέρεις ένα πατατάκι, παίρνω εγώ ρε, πήγαινε.
Τι να φέρεις ένα πατατάκι. Ούτε ένα πατατάκι δεν φέρνουν οι νέοι παίκτες στο ελληνικό χόκι, κυρίες και κύριοι. Όπως μπορείτε να δείτε. Και δίνει το πακ πίσω ο Αδαμίδης. Ωραία κίνηση. Περιμένει ο Αδαμίδης, κοιτάει. Ο Χριστόφορος και τον παρακολουθεί ο Φρέτελ. Προσπαθεί να κάνει το λάθος όμως. Ευτυχώς όμως δεν έγινε το λάθος. Φωνάζει ο Αζίζ get back, δηλαδή γυρίσει στην άμυνα. Αλλά οι παίκτες δεν τον ακούνε και συνεχίζει το παιχνίδι. Προσπαθεί ο Αδαμίδης να βάλει τον γκολ, δεν μπορεί και δίνει απέναντι στο Χατζηστεφανίδη. Χατζηστεφανίδης κοιτάει το πακ, προσπαθεί να το φέρει μπροστά, αλλά φεύγει ο Κόκονος μόνος του. Μόνος ο Κόκονος σουτάρει, αλλά είναι λίγο out. Και ο Αδαμίδης φεύγει μόνος του τώρα. Ο Αλέη όμως ως έμπειρος παίχτης του κλέβει το πακ. Και ο Κόκονος μόνος του σουτ από μόνος του και δεν το πετυχαίνει το στόχο. Ο Αδαμίδης τώρα είναι τσαντισμένος και πάει ένας με έναν δύο και το... Δεν μπορεί όμως ο Κοντοδήμας. Κάνει την απόκρουση και παραμένει το 0-0. Γίνονται οι αλλαγές. Έχουμε σήμερα 2 φωτογράφους, κυρίες και κύριοι, στον αγώνα. Παίρνω ωραίες φωτογραφίες μέσα από τα δίκτυα, εκτός δικτύων. Τι να σας πω, κυρίες και σήμερα γίνεται ο πανικός εδώ. Είναι, ακόμη και αντίπαλοι έχουν έρθει να δουν τον αγώνα. 2 των Μηνόταυρων. Βλέπουν εδώ. 3 των Μηνόταυρων. Πω, έχουν γεμίσει οι Μηνόταυροι. Οι Μηνόταυροι ελπίζουν σε ήττα των Κένταυρων. Μήπως και καταφέρουν και βγουν τρίτη και αποφύγουν το knockout αγώνα για τα play-offs. Αυτή τη στιγμή η πρώτη θέση στη βαθμολογία είναι οι Τιτάνες με 5 πόντους διαφορά από τον δεύτερο. Δεύτερη είναι οι Κύκλοπες. Τρίτη είναι οι Ίκαροι. Τέταρτη οι Κένταυροι και πέμπτη οι Μηνόταυροι. Φίλιπ με το πακ το δίνει στο Λαφλάμ. Ο Λαφλάμ σουτάρει, αλλά ο Βολάκης αποκρούει και ο διαιτητής σφυρίζει. Δεν ξέρω για ποιο λόγο. Έφυγε, λέει, ένα του μπαστούνιου. Εδώ στο προηγούμενο αγώνα γινόντουσαν πέναλτι και δεν σφύριζε και σήμερα σφύριξε λόγω ένα κομμάτι του μπαστούνιου, κυρίες και κύριοι. Αν είναι δυνατόν. Γίνεται το face-off. Σουτάρει. Παραλίγο το πακ να έρθει στο πρόσωπο της φωτογράφου μας, κυρίες και κύριοι. Ο Κορέζ παίρνει το πακ. Ξεφεύγει πολύ ωραία από τον Μπραζέλη και βγαίνει από τη ζώνη. Ωραίο διασκελισμό του Κορέ. Μπαίνει, αλλά πέφτει κάτω. Πέφτει κάτω ο Κορέζ. Και διώχνει το πακ ο Λαφλάμ. Και έχει το πακ ο Άρης Παπαδόπουλος. Περιμένει ο Παπαδόπουλος, δίνει. Ωραία πάσα στο Βατικιώτη. Και ο Μπραζέλης τώρα μόνος του σουτάρει. Βγαίνει out το πακ πίσω από το τέρμα. Και σφυρίζει ο διαιτητής. Παραμένει το 0-0, κυρίες και κύριοι. Σε ένα ντέρμπι. Θα κάνουμε νόημα στη γραμματεία. Μήπως φέρνει κανένα πατατάκι. Ο Σολομός και τον μπρόκολο που φάγαμε το μεσημέρι δεν μας έχει κρατήσει. Μπυρίτσα. Μας φέρανε ωραία μπυρίτσα τώρα να πιούμε στη γραμματεία. Ελπίζουμε να μην κάνουμε λάθη με τα ονόματα. Αλλά ο Αλέιν παίρνει το πακ. Ευχαριστώ κύριε Βόγκα για την πύρα. Ο Αδαμίδης με το πακ, αλλά ο Αζίζ τον καρφώνει πάνω στην μπάρα. Αλλά φεύγει ξανά ο Αδαμίδης, προσπαθεί ο Αλέης. Η γραμματεία μας έφερε ωραία πατατάκια. Τι έφερε? Μπάρμπεκιου γεύση, κυρίες και κύριοι. Τι έγινε ρε Μινότα βρε? Παίρνεις τα πατατάκια?
Ευχαριστούμε. Ο Αδαμίδης σουτάρει ένα ωραίο σουτ. Ωραία απόκρουση από το κοντοδήμα. Ο Αζίζ κάνει ωραία κίνηση. Δεν βρίσκει τον κόκκονο ελεύθερο. Ο Αζίζ έκανε την ατομιστία και δεν μπορούσε και τώρα να φάνε τον γκολ. Οι Ήγαροι τρώνε τον γκολ και γίνεται το 1-0. Από λάθος ο Αζίζ που αντί να δώσει πάσα πήγε να κάνει την ατομιστία και πλήρωσε το λάθος του Σικένταυρη. Should have passed. Should have passed. Κόκκονο, all alone. Τι κάνεις ρε κουτσούνι? Πλάκα μας κάνεις. Η Εύω μπορεί να πάρει. Η φωτογράφος μας μπορεί να πάρει πατατάκια, όλο και η Μινόταυρη. Έχει το πάκο αντιπάτης, προσπαθεί να ξεφύγει αλλά ο Κασαμπούλης του σταματάει το δρόμο και πλέον έχει το πάκ. Ο Φίλιπ το δίνει απέναντι στο Λαφλάμ. Κορές με το πακ. Ωραία κίνηση του Κορέ. Ξανά ωραία κίνηση, δίνει γύρω και πάει στον Βατικιώτη. Ο Βατικιώτης δίνει στον Αντιπάτη. Ο Αντιπάτης προσπαθεί, κάνει μια κίνηση, ξεφεύγει. Ωραία κίνηση του Αντιπάτη, αλλά ο Κασαμπούλης ως έμπειρος παίκτης σταματάει το δρόμο. Ο Φίλιπ τώρα μόνος του. Ωραία κίνηση του Φίλιπ και είναι το... δεν σφυρίζει δίλεπτο. Καθαρό δίλεπτο εκεί. Και ο διαιτητής για άλλη μια φορά κλείνει τα μάτια όπως το προηγούμενο αγώνα που κάνανε 2 δίλεπτο στο καλύβα και δεν σφυρίχτηκαν. Έτσι και τώρα δεν σφυρίζει ο διαιτητής τη δίλεπτη αποβολή. Ο Φίλιπ όμως δεν καταλαβαίνει τίποτα, ξαναπαίρνει το πακ. Ξεφεύγει, είναι αγριεμένος ο Φίλιπ, ωραίο σου του Φίλιπ. Αλλά κάνει... Και σφυρίζει. Όπως είπαμε, ήταν δίλεπτη αποβολή αυτή. Όπως το προηγούμενο παιχνίδι, κυρίες και κύριοι, που ο διαιτητής δεν τα είδε. Αδαμίδης. Ωραίο σου του Αδαμίδη που γίνεται το 2-0. Και ο Αζίζ για άλλη μια φορά πέφτει κάτω. Και παραπονιέται ο Αζίζ για άλλη μια φορά, κυρίες και κύριοι. Είναι κλαψιάρι. Δεν νομίζω το βρίσκει αυτό. Από αυτό το μικρό. Από όλα και από το άλλο. Αυτό είναι φωτογραφίες. Και τελειώνει η πρώτη περίοδο. Κάνουμε μια παύση να πιούμε λίγη μπύρα. Και επιστρέφουμε σε λίγο. Βάλε τα δικά μου στιγμιότυπα, μπρο, είναι too many. Δεν είναι αρκετά. Για να σύσεις το πρώτο περικλής και στο πρώτο δεν είναι, όχι. Μόνο στο καμάρι στο Safe buffer. Το δεύτερο μην το χάσει. Το πρώτο ήταν μόνο στο Και πήγε ο Περικλής, έβαλε ασίστ μόνο. Αυτό βάλαμε του... Γιατί ήταν too
so here's Adamidi's no goal. And but it's with looping, so now for the intermission it's looping. This is awesome. You're gonna show me. That's great. Είναι το στόμα του εδώ. Ωραίος. Έχασε το... Ήταν τέτοιο. Είναι σταδιοδρομία. Πώς λέγεται, narrator, broadcast. Put it in easier. Okay, άστο αυτό. But it's live, eh? And this is also live. So whatever is being said here, hey world, is being heard by everybody. Για παρατήρητος. Είναι το στόμα του, δεν πολλά. Παπαδογιαννάκη στον αγώνα που κέρδισαν οι Τιτάνες εύκολα με 8-3 και πώς ένιωθες όταν έπαιρνες τη σπάση από το καλύβα και έδωσες τα γκολ. Όπως ακούσατε, οι καλύτερες στιγμές του αγώνα, κυρίες και κύριοι, όταν έπαιρνε αυτές τις απίστευτες σπάσεις στο καλύβα και μπήκανε 3 ωραία γκολ από τον Παπαδογιαννάκη που σκαρφαλώνει στη λίστα των σκόρ. Έχει φτάσει νομίζω τρίτος ή τέταρτος, βέβαια πίσω το καλύβα, αλλά είναι πάλι τρίτος. Βέβαια με 7 παιχνίδια λιγότερα. Με 7 παιχνίδια λιγότερα, κυρίες και το επισημάνει ο Παπαδογιαννάκης αυτό. Και βλέπουμε πάλι τον Αδαμίδη, γυρίζουμε στο παιχνίδι, δίνει στον Νίκ. Ο Νίκ, ωραία! Ωραία assist του Αδαμίδη και ο Νίκ με ένα one-timer κάνει το 3-0. Και οι Ίκαροι φαίνεται ότι θα κλειδώσουν την νίκη, οι Κένταυροι δεν μπορούν, ο Αζής είναι... Ωραίο σουτ, πάει στη γωνία. Ο Λαφλάν προσπαθεί, έκανε ένα one-timer αλλά δεν πέτυχε στόχο. Ο Αζής πολύ ωραία παίρνει το πακ, δίνει στον Κόκονο. Ο Κόκονος προσπαθεί να ξεφύγει αλλά δεν μπορεί και ο Κορές με το πακ. Έχουμε μαζί μας και τον Φουνογεράκη από τους Μηνόταυρους. Λευτέρη, πώς βλέπεις το σημερινό αγώνα? Ωραίος. Ωραίος αγώνας και οι Μηνόταυροι... Δερμπάκι ακόμα, ντέρμπι ακόμα. Ντέρμπι ακόμα λέει ο Φουνογεράκης. Είναι αγχωμένος γιατί θέλει να κερδίσουν οι... Κένταυροι, Ίκαροι. Θέλει να κερδίσουν οι Ίκαροι. Ο Φουνογεράκης και είναι 3-0. Και βλέπουμε ένα πολύ ωραίο παιχνίδι. Έχουν έρθει οι Μηνόταυροι να παρακολουθήσουν τον αγώνα. Έχουν έρθει όλοι οι φιλάθλοι. Οι Τιτάνες έχουν παραμείνει ως πρώτοι στη βαθμολογία. Έχουν την ομάδα φόβητρο για όλους τους υπόλοιπους. Πώς? Έχουν τον Παπαδογιαννάκη γι' αυτό. Έχετε λέει οι Τιτάνες του τον Παπαδογιαννάκη γι' αυτό. Μειώνοντας τους υπόλοιπους παίκτες, αλλά δεν πειράζει. Θα τα πούμε στα play-offs όπως λένε μερικοί. Και συνεχίζει το αγώνας με τον Χατζηστεφανίδη να δίνει φυσικά στον Αδαμίδη. Είναι η πρώτη του πάσα πάντα στον Αδαμίδη. Ο Νίκ προσπαθεί να περάσει το Κόκονο αλλά δεν μπορεί. Και ξαναπάει το πακ πίσω στον Αδαμίδη. Χατζηστεφανίδη απέναντι, αλλά ο Κόκονος το σταματάει και το δίνει στο Λαφλάμ. Ο Λαφλάμ προσπαθεί να δώσει στον Αζίζ, αλλά δεν μπορεί. Οι πεντάδες των Κένταρβων δεν λειτουργούν, αλλά δεν έχουν κάνει κάποια αλλαγή. Παραμένουν με τις ίδιες. Είμαστε live. Ωραίο σουτ. Ο Αδαμίδης πάει να περάσει, τρυπώνει. Δίνει στο Χατζηστεφανίδη, αλλά βρίσκει λίγο το πατίνι και βγαίνει εκτός φάσης. Και ο Περικλής ως συνήθως δίνει το πακ στον Αδαμίδη. Ο Αδαμίδης φεύγει, δίνει μπροστά στον Χατζηστεφανίδη. Ο Χατζηστεφανίδης ένα σουτ, 3-0.
10 λεπτά πριν το τέλος της δεύτερης περίοδου και το Φίλιπ με Βατικιώτη. Ο Φίλιπ το δίνει πίσω και το έχει τώρα ο Χριστόφορος. Βγαίνει από το τέρμα, δίνει στο Φίλιπ. Ο Φίλιπ φεύγει, περνάει την κόκκινη. Βγαίνει από το τέρμα, δίνει στο Φίλιπ. Ο Φίλιπ φεύγει, περνάει την κόκκινη. Ωραία εκεί σουτάρει, αλλά ο Βολάκης για άλλη μια φορά σταματάει το πακ. Και ο Κορές βγαίνει από την περιοχή και δίνει, προσπαθεί να βρει τον Βατικιώτη, αλλά δεν το βρίσκει. Και γίνεται το icing με το face-off να γυρίζει στην περιοχή των Ικάρων. 3-0, 9,5 λεπτά πριν το τέλος. Έχουμε μαζί μας και το Λαμπρίδη. Πώς ήταν το παιχνίδι με τους Τιτάνες νωρίτερα? Εντάξει, το παιχνίδι με τους Τιτάνες ήταν καλό, δυνατό. Το σκορ δεν είναι αντιπροσωπευτικό του παιχνιδιού, αλλά ήταν καλό παιχνίδι και... Κάνουμε μια διακοπή από το Λαμπρίδη γιατί μπήκε μόλις ένα γκολ. Το διασκεδάσαμε. Και γίνεται το 3-1 για τους Ίκαρους, αλλά εδώ πέρα υπάρχει μια διαφωνία. Ο διαιτητής, αλλά εδώ πέρα υπάρχει μια διαφωνία. Ο διαιτητής μετράει το γκολ και γίνεται το 3-1. Όπως λέγαμε, Λαμπρίδη, ήταν καλό παιχνίδι βέβαια. Ήταν πολύ καλό παιχνίδι. Πάμε να δούμε τώρα λίγο το instant replay του τελευταίου γκολ, παρακαλώ, παιδιά. Για να το δούμε. Μπήκε. Ναι, Καλό, παιδιά. για να το δούμε. Μπήκε. Ναι, έχει μπει το πακ. Καθαρά έχει μπει το πακ. Και πλέον γίνεται το 3-1. Οι Κένταυροι μπαίνουν στον αγώνα. Ο Χριστόφορος. Για να δούμε αν θα μπορεί να κάνει το 3-2. Πίσω από το τέρμα. Ωραίο. Ωραίο σου του Κασαμπούλη, αλλά δεν μπορεί να πετύχει στόχο. Και το πακ σταματάει. Σφυρίζει ο διαιτητής 8 λεπτά πριν το τέλος. Οι Κένταυροι πρέπει να βάλουν μια power play line τώρα μέσα, αλλά δεν κάνουν αλλαγές στις τριάδες τους. Παραμένουν οι ίδιες τριάδες που μέχρι στιγμής δεν έχουν φέρει αποτέλεσμα και επιμένουν. Για να δούμε αν θα φέρει το αποτέλεσμα αυτή τη στιγμή. Ο Λαφλάμ στο face-off προσπαθεί να κερδίσει, αλλά ο Νίκ το κερδίζει. Δίνει στον Χατζηστεφανίδη. Μπροστά στον Αδαμίδη. Ο Αδαμίδης προσπαθεί, αλλά αποκρούει ο Κοντοδήμας. Και ο Λαφλάμ το δίνει ξανά στον Αδαμίδη. Ο Νίκ στη γωνία, ο Χατζηστεφανίδης με το πακ. Ο Κοντοδήμας με το γάντι. Club save, κυρίες και κύριοι. Και παραμένει το 3-1 για τους Ικάρους. Ο Αζής μπαίνει μέσα στην περιοχή. Φεύγει ο Κόκκολος μόνος του. Μόνος του ο Κόκκολος σουτάρει, αλλά δεν μπορεί να βρει το στόχο. Ο Κόκκολος σειρά με το πακ. Προσπάθησε ο Κόκκολος να το βάλει στη γωνία με μια έξυπνη κίνηση, αλλά το κατάλαβε ο Βολάκης και το σταμάτησε. Ο Αζής πολύ ωραία. Ωραία απέναντι στον Λαφλάμ. Ο Λαφλάμ σουτάρει. Το ξανά ο Αζής στο Κόκκονο. Ο Κόκκονος σουτάρει και αυτός και δεν μπορεί να βρει στόχο. Προσπαθούν, αλλά ο Χατζηστεφανίδης τώρα βγαίνει μόνος του. Κάνει ένα σουτ λίγο out και ο Αζής ξανά με το πακ. Περνάει ο Αζής στον Ονίκ. Συνεχίζει ο Αζής με το πακ. Το κρατάει. Πήγε να βρει μπροστά τον Κόκκονο, αλλά ο Κόκκονος δεν μπορούσε να ξεφύγει και ξανά το πακ στον Αδαμίδη. Ο Λαφλάμ όμως το σταματάει και ο Χατζηστεφανίδης παίρνει το πακ και το ρίχνει στη γωνία. Ο Νίκ έρχεται και αυτός με το πακ. Γυρίζει, προσπαθεί να το βάλει. Αλλά ο Αδαμίδης παίρνει το πακ σε μία αναμπομπούλα μπροστά στο τέρμα και γίνεται το 4-1 για τους Ίκαρους. 4, για να δούμε το replay. Συνεχίζει το αγώνας, δεν καταφέρουμε να δούμε το replay. 6 λεπτά πριν το τέλος είναι το σκορ 4-1 για τους Ικάρους. Το πακ το έχει ο Παπαδόπουλος. Φεύγει στη γωνία. Ο Αλέη με το πακ. Δίνει απέναντι στο Χριστόφορο, σουτάρει. Αλλά δεν μπορεί να βρει το στόχο, ο Βολάκης αποκρούει. Στη γωνία το πακ. Βγαίνει ο Αντιπάτης με το πακ και βγαίνουν τώρα 2 εναντίον 1. Αντιπάτης Βατικιώτης.
Βατικιώτη σουτάρει, αλλά ο Κοντοδήμας δεν ευνηδιάζεται και παραμένει το 4-1 για τους Ικάρους 5 λεπτά πριν το τέλος. Οι Κένταβοι δεν βάζουν power play line μέσα, παραμένουν με τις πεντάδες. Δεν καταλαβαίνουμε για ποιο λόγο, αλλά αυτή είναι η τακτική. Και φεύγει μόνο στο Φίλιπ. Μόνο στο Φίλιπ προσπαθεί να το βρει, αλλά ο Αδαμίδης του κλέβει το πακ και δίνει απέναντι στο Χατζηστεφανίδη. Χατζηστεφανίδης ξανά προσπαθεί να βρει τον Αδαμίδη και πλέον είναι μόνος του ο Χριστόφορος. Ο Βολάκης προσπαθεί να διώξει, δεν μπορεί. Ο Λαλέτη τραβάει ένα σουτ, βρίσκει σε ένα πατίνι και πάει στη γωνία. Ο Φίλιπ ξανά σουτ. Ο Χριστόφορος παίρνει το πακ. Προσπαθούν να δουν τι θα κάνει. Ο Χριστόφορος ξανά κάνει τις βούρες με τον Ονίκ. Το δίνει απέναντι στον Αλέη. Ο Αλέη σουτάρει. Χάνει το γκολ, το ανοιχτό τέρμα ο Χριστόφορος. Και ξανά το πακ ο Χριστόφορος στη γωνία. Προσπαθεί να το ξεφύγει, αλλά ο Νίκ του κλέβει το πακ και το δίνει έξω με τον Αλέη να παίρνει το πακ και να προσπαθεί να βρει τους συμπαίχτες του. Βρίσκει τον Χριστόφορο, μπαίνει μέσα στην περιοχή. Ο Φίλιπ με το πακ. Μόνος του τώρα, μόνος του ο Φίλιπ προσπαθεί να ξεφύγει, αλλά ο Περικλής Χατζηστεφανίδης του κλείνει το δρόμο. Ο Αλέη σουτάρει, ο Βολάκης αποκρούει και παραμένει το 4-1, 3,5 λεπτά πριν το τέλος. Οι Κένταβοι δεν μπορούν να σκοράρουν και έτσι παραμένει το 4-1 με τις μόβ εμφανίσεις οι Ίκαροι σήμερα. Και έτσι προσπαθεί ο Φίλιπ, γυρίζει, κάνει μια στροφή και δεν μπορεί να τη βρει, να βρει το πακ. Και έχει τώρα το πακ ο Κορές, βγαίνει από την περιοχή, του κλέβει το πακ ο Αζίζ, το δίνει μπροστά, αλλά ο Βολάκης αποκρούει. 3 λεπτά πριν το τέλος, 4-1 Ίκαροι. Να θυμίσουμε στον προηγούμενο αγώνα οι Τιτάνες κέρδισαν εύκολα τους Κύκλοπες με 8-3. Αζίζ σουτάρει και ο Βολάκης αποκρούει με το πακ ο Κορές. Δίνει στον αντιπάτη, αλλά ο Αζίζ προσπαθεί να ξεφύγει και δεν μπορεί. Σουτάρει και ο Κοντοδήμας αποκρούει. Αλλά γίνεται λάθος αλλαγή αυτή τη στιγμή. Και το πακ τώρα ο Αζίζ. Ξεφεύγει ο Αζίζ. Και φεύγει ο Χατζηστεφανίδης. Ωραία απόκρουση από το Κοντοδήμα. Το πακ ακόμη ο Χατζηστεφανίδης. Γυρίζει, περιμένει μπροστά ο Νίκ μόνος, χτυπάει το μπαστούνι. Εδώ είμαι, αλλά δεν του βρίσκει το πακ. Και πλέον βγαίνουνε, αλλά κάνει τώρα το... Συνεχίζει. Δίνει απέναντι στο Χατζηστεφανίδη. Παίρνει το πακ ο Κασαμπούλης και έχει το πακ ο Κόκκινος, το δίνει στον Μπραζέλη. Ο Μπραζέλης μόνο σουτάρει. Παραλίγο ο Βολάκης να κάνει το λάθος, αλλά τελικά παραμένει το 4-1. 1 λεπτό και 20 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Φαίνεται ότι οι Ίκαροι θα κερδίσουν σήμερα και θα παραμείνουν τρίτη στη βαθμολογία με ένα παιχνίδι να παραμένει στη σεζόν. Δύσκολα φαίνεται ότι οι Κένταβροι ή οι Μηνόταβροι θα τους περάσουν και έτσι οι τρεις πρώτοι στη βαθμολογία είναι Τιτάνες, Κύκλοπες και Ίκαροι και οι Κένταβροι και οι Μηνόταβροι θα παίξουν για την τέταρτη θέση. Στον τελευταίο αγώνα της αγωνιστικής. Ο Κασαμπούλης με το πακ. 1 λεπτό πριν το τέλος. Προσπαθεί να περάσει τον Ονίκ. Ωραία κίνηση του Κασαμπούλη. Πολύ ωραίος. Πάει να περάσει και τον Αδαμίδη. Δίνει στον Μπραζέλη. Ο Μπραζέλη σουτάρει. Και παίρνει τον γκολ από τον Χριστόφορο με ένα σουτ του Μπραζέλη από την μπλε. Και παρεγυρίζει σε ένα κέντρο το Μουντιάλ. Αλλά απλά έβαλαν ένα γκολ και έγινε το 4-2. Έγινε το 4-2 και πανεγυρίζει σαν να πήραν την Ολυμπιάδα, αλλά μάλλον μπερδεύτηκε ο Μπραζέλης, απλά έγινε το 4-2 κυρίες και κύριοι.
Απλά μειώσανε. Μπαρζέλης, συγγνώμη. Μπάρτζελης. Ό,τι είναι ρε Μπαρζέλης ή Μπάρτζελης. Μπάρτζελης. Ο Φίλιπ προσπαθεί να περάσει στο Κορέ, αλλά δεν μπορεί. Συνεχίζει με τον Πάκο Κορές. Χάνει το μπαστούνι του ο Φίλιπ. Ο Κορές ακόμα με το Πάκ. Πάει να το βρει τον αντιπάτη και χτυπάει πάνω στον διαιτητή. Και φεύγει τώρα ο Αλέη. Και γίνεται το 4-3. Σταματάμε το χρόνο. 4-3. 16 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Κάντε αλλαγές ρε, βάλτε μέσα τους players. Time out ζητάνε οι κένταυροι. 4-3 πριν το τέλος, 16 δευτερόλεπτα πριν το τέλος κυρίες και κύριοι. Βλέπουμε ένα συναρπαστικό μάτς. Το replay βλέπουμε. Βλέπουμε το replay. Πολύ ωραίο γκολ του Αλέ. Που γίνεται πλέον το 4-3. Ήτανε 4-1. Με 1,5 λεπτό πριν το τέλος. Οι Ίκαροι χαλαρώσαν. Νόμιζαν ότι είχαν πάρει τη νίκη. Πανηγυρίζανε στο πάγκο τους. Και ήρθαν οι Κένταυροι και βάλανε 2 γρήγορα γκολ. Κάνοντας το 4-3. 16 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Στο πάγο για τους Ικάρους, Αδαμίδης, Χατζηστεφανίδης, Παπαδόπουλος. Για τους Κένταυρους, ποιοι θα μπουνε? Θα βάλουν την πεντάδα την καλή ή θα συνεχίσουν την τακτική όποιος θέλει μπαίνει? Ο Αζής χωρίς κράνος, μάλλον μπερδεύτηκε. Έχουν βγάλει το τερματοφύλακα. Οι Κένταυροι παίζουν με 4 και θα γίνει τώρα το face-off. 16 δευτερόλεπτα πριν το τέλος. Κερδίζει το face-off. Τέσσερα, 3, πρέπει να βαράσουν ένα σουτ. Ένα σουτ. Δεν το βαράνε το σουτ ποτέ. Και τελειώνει ο αγώνας 4-3, ντέρμπι στο τέλος κυρίες και κύριοι, πολύ συναρπαστικό. Και τελικά παραμένει το 4-3, νίκη των Ικάρων έναντι των Κένταυρων. Ευχαριστούμε σε όλους τους φιλάθλους που παρακολουθήσανε. 13. Ευχαριστούμε όλους τους φιλάθλους που παρακολούθησαν τον αγώνα. Ένα ωραίο βράδυ στην νυχτερινή Αθήνα. Σας καληνυχτίζουμε και ελπίζουμε να σας ξαναδούμε την επόμενη Δευτέρα για άλλα 2 μεγάλα ντέρμπι της τελευταίας αγωνιστικής κανονικής διάρκειας, κυρίες και κύριοι. Να είστε όλοι εδώ, μαζί μας, για το καλύτερο πρωτάθλημα χόκκι πάγου στην Ελλάδα. Καληνυχτίζω, ήμουν ο Δημήτρης ο Καλύβας. Καληνύχτα σε όλους τους φιλάθλους. Είναι το καλύτερο γιατί είναι το μόνο. Ευχαριστούμε σε όλους. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Γεια σας. Πάμε να δούμε ένα τελευταίο replay εδώ πέρα, γίνει χαμός. Και cue inspirational music. Check out the transition. Love it.